Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου λίγο απ' όλα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα make-up tutorial. Θα κάνω μία πρόταση για τα Χριστούγεννα. Θα χρησιμοποιήσω από την Inglot, από αυτή την κασετίνα της Inglot. Θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ τη σκιά, τη χρυσή. Και θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ τη σκιά, την κόκκινη. Και λίγο από αυτήν εδώ τη σκιά που είναι η βάση. Θα βγάλω μετά τις σκιές για να σας βάλω κάτω στο description box τα νούμερα από τις σκιές, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι σκιά θέλετε εσείς. Στο χρυσό υπάρχουν άπειρες σκιές που γράφουν πιο έντονα ή λιγότερο έντονα, και οποιαδήποτε σκιά θέλετε εσείς σε κόκκινο. Θα κάνω ουδέτερα χείλη. Ξεκινάω, έχω αλλάξει την γωνία της κάμερας για να μπορώ να βλέπω και στον καθρέφτη και στο αυτό, και ελπίζω να μπορείτε να δείτε τι κάνω, γιατί θα βγάλω τα γυαλιά μου και εγώ δεν θα βλέπω τίποτα από εδώ και πέρα. Τέλος πάντων, ξεκινάμε. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το foundation της Eredue, το Never Ending Foundation, 16 ώρες λέει. Στην απόχρωση, το δικό μου δεν ξέρω σε τι απόχρωση είναι, το έχω κόψει στο χαρτάκι. Κάπως στο καπάκι θα έγραφε σε χαρτάκι, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Λοιπόν, για να βάλω το foundation, θα χρησιμοποιήσω τα δάχτυλά μου. Βγάζω τα γυαλιά μου, βάζω αρκετό foundation εδώ, θα το βάλω έτσι στα δάχτυλά μου, θα κάνω ελαφρές κινήσεις σε όλο το πρόσωπό μου και θα πασαλιστώ. Θα δείτε για ποιο λόγο το κάνω αυτό έτσι και δεν χρησιμοποιώ σφουγγαράκι ή κάτι άλλο. Το κάνω για να τελειώσω πιο γρήγορα. Όμως, όταν χρησιμοποιούμε τα δάχτυλά μας, παρόλο που απλώνουμε πολύ καλά το foundation και το απλώνουμε και κάνουμε οικονομία στο foundation, γιατί με τη βούρτσα και με τα σφουγγαράκια εξοδεύουμε περισσότερο από ό,τι χρειάζεται, συνήθως το τελείωμα δεν είναι πολύ φυσικό. Και αυτό γιατί συνήθως πέφτει παραπάνω από ό,τι χρειάζεστε. Ή γιατί τα δάχτυλα δεν έχουν τόσο λεπτές τρίχες για να πηγαίνουμε στους πόρους, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, εγώ έχω παρατηρήσει ότι δεν είναι τόσο φυσικό. Οπότε, αφού τελειώσω με το foundation, παίρνω ένα buffing brush, να είναι έτσι, και θα κάνω κυκλικές κινήσεις γύρω για να το απλώσω, να πάρω το υπερβολικό foundation και να φαίνεται πιο φυσικό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, φαντάζομαι, και ένα πινέλο ή πούδρα. Απλά αυτά που είναι τα καμπούκι και τα ίσια, τα επίπεδα από πάνω, βοηθάνε πάρα πολύ για να βάλετε και το foundation έτσι εδώ μέσα στις ρίζες των μαλλιών, εδώ σε κάτι γωνίες, εδώ στη μύδη. Να το κάνετε δηλαδή πολύ πιο φυσικό το look, χωρίς να συμβιβαστείτε με την κάλυψη. Λοιπόν, τώρα έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Βάζω τα γυαλιά μου για να βλέπω. Γιατί θέλω να δω ακριβώς σε ποια σημεία έχω σπυράκια, για να βάλω λίγο περισσότερο foundation, σε αυτό το σημείο έτσι, και βλέπω έχω εδώ ένα, εδώ, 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 δόξα τω Θεώ, μπόλικο σπυρί έχω πάει. Και πάλι με το πινέλο αυτό από πάνω, λίγο λίγο, και τα μποναριστά εδώ στα σπυράκια, για να μην το πάρω από την περιοχή αυτό, για να υπάρχει κάλυψη. Τα μποναριστά λοιπόν θα απλώσω και αυτό το εναπομείναν foundation. Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Καλό είναι να έχουμε αψεγάδια στο δέρμα. Ναι, είναι το πιο όμορφο πράγμα. Αλλά όταν έχετε σπυράκια όπως αυτό εδώ που έχω εγώ, βλέπετε, είναι έτοιμο να σκάσει. Εγώ τι και να κάνω, αυτό το σπυράκι δεν θα καλυφθεί, γιατί είναι ανάγλυφο, δεν είναι απλά ένα σημάδι. Οπότε είναι καλύτερα να δεχτώ ότι θα υπάρχει αυτό εδώ το ανώμαλο, θα υπάρχει αυτό εδώ το ανώμαλο, και να το αφήσω έτσι, παρά να παστωθώ και πάλι, θα φαίνεται. Μετά, για τα μάτια μου και τους μαύρους κύκλους, θα χρησιμοποιήσω το Erase Paste από την Benefit, στο νούμερο 2. Το Erase Paste από την Benefit είναι λίγο ρουζουλί. Έχει έτσι λίγο, τους βλέπετε, χρώμα σωμών. Πράγμα που βοηθάει πάρα πολύ στους μαύρους κύκλους. Με το δάχτυλο, λοιπόν, αυτή η κόκκινη η Σούζη, το βάζω εδώ, που έχω μαύρους κύκλους.
Όπως βλέπετε, κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στο μαύρο κύκλο του Erase Best. Δεν ξέρω τι έπαθαν τα σκυλιά. Παγιαλής είναι μέσα, άστα, προσέξει. Μετά θα πάρω από το Zerva Shiny Cosmetics το Compact Powder νούμερο 2, που είναι μια απλή πουδρίτσα. Και με το... και με ένα πινέλο που έχω από τα Sephora, να βάλω αυτό εδώ. Βλέπετε. Θα βάλω πούδρα σε όλο μου το πρόσωπο για να σεθάρω το foundation. Αυτό το πινέλο είναι πάρα πολύ καλό για πούδρα. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Από τότε που το πήρα, μόνο με αυτό βάζω πούδρα. Είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι μεγάλο. Τα μπονάρει πάρα πολύ καλά όλες τις περιοχές. Τα σκυλιά μου πτζόντσε. Πρέπει να βγω έξω και να τα δείρω. Λοιπόν. Και βάζουμε τα γυαλιά και να δούμε το αποτέλεσμα. Όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή, τα σπυράκια είναι σχεδόν όλα καλυμμένα. Αυτό εδώ έχει σκιά από την πρικητή, είναι από το φως. Επειδή έχω την κάμερα να με τραβάει από χαμηλά. Και τώρα θα πάρω, φορώντας τα γυαλιά, γιατί αν τα βγάλω δεν θα κάνω τίποτα, να κάνω τα φρύδια μου. Θα χρησιμοποιήσω αυτή την παλέτα από Rainbow Cosmetics. Έχει διάφορα χρώματα για τα φρύδια, έχει πάρα πολύ καιρό που την πήρα, δεν νομίζω ότι κυκλοφορεί πλέον. Rainbow Priorities, λοιπόν. Θα χρησιμοποιήσω το σκούρο χρώμα για τα φρύδια μου. Προσπαθήσω λίγο να τα φέρω στα ίσια τους. Πράγμα που είναι σχεδόν αδύνατο με τέτοια φρύδια που έχω, αλλά λίγο, ρε παιδί μου, έτσι. Στηρίζω το χέρι στο τραπέζι, σηκώνω το φρύδι, το κρατάω τεντωμένο για να έχω περισσότερο έλεγχο στην κίνηση και γεμίζω το φρύδι. Εδώ. Δεν είναι ίδια, αλλά είναι πολύ κοντά στην ίδια. Λοιπόν, τώρα θα χρησιμοποιήσουμε από την Too Faced, έχω ένα δειγματάκι για το Shadow Insurance. Θα χρησιμοποιήσω αυτό πάνω στα μάτια μου σαν primer. Βλέπετε πως είναι. Εδώ πάνω έχει αρκετό eye primer για 3 φορές νομίζω. Λοιπόν, βάζουμε το eye primer στα μάτια μας. Εδώ. Και παίρνουμε τις σκιές που σας είπα. Λοιπόν, τη χρυσή σκιά θα την βάλω με ένα από αυτά τα σφουγγαράκια για να μην χαραμίσω τη σκιά μου με πάρα πολύ, να μπαίνει στο πινέλο και να τεινάζεται από εδώ και από εκεί και για να έχω και περισσότερο έλεγχο στην εφαρμογή. Λοιπόν, οπότε βάζουμε στο κινητό βλέφαρο τη χρυσή σκιά. Και λίγο πάνω από την κόγχη. Δηλαδή εδώ και εδώ. Προσέχουμε να το βάλουμε μέχρι μέσα τις βλεφαρίδες. Αλλά γενικά είναι πολύ εύκολο μακιγιάζ αυτό. Αφού να φανταστείτε αυτή τη στιγμή που το κάνω, εγώ δεν βλέπω. Δεν βλέπω στον καθρέφτη δηλαδή. Βέβαια θα βάλω τα γυαλιά μετά και θα ελέγξω, αλλά λίγο πολύ πάω στα τυφλά. Πρα βάζουμε τη χρυσή σκιά. Καλά στις βλεφαρίδες και εδώ έτσι. Για να δω πώς μπήκε. Μια χαρά. Ναι. Μετά παίρνουμε με ένα πινελάκι το οποίο από τη MAC εγώ θα χρησιμοποιήσω το 222. Είναι έτσι φουντωτό. Και παίρνουμε ελάχιστο από την κόκκινη σκιά, τόσο. Και το βάζουμε εδώ. Για όσες έχετε βλέφαρα σαν τα δικά μου, που είναι λίγο, το βλέφαρο πέφτει,
δηλαδή καλύπτει, είναι καλυπτόμενο, hooded που λέμε στα αγγλικά, τότε δεν το βάζουμε ακριβώς μέσα στην κόγχη εδώ, αλλά προσπαθούμε να το βάλουμε πιο πάνω, έτσι ώστε κοιτώντας ίσια, να φαίνεται λίγο πιο πάνω το... ότι δεν πέφτει τόσο πολύ, δηλαδή το σκούρο θα κάνει να φαίνεται ότι το μάτι μας είναι πιο σηκωμένο. Αν το βάλεις χαμηλά, δεν θα φαίνεται και τίποτα, γιατί το υπερκαλύπτει το μάτι που πέφτει. Κάνουμε blend καλά τα χρώματα. Το κόκκινο είναι δύσκολο χρώμα. Δεν μπορεί εύκολα να εφαρμοστεί. Εδώ, μια ιδέα. Για όσες φοράτε γυαλιά, καλό είναι να βάλετε το μακιγιάζ σας. Βάζετε τα γυαλιά σας μετά και το βλέπετε, αλλά το βλέπετε έτσι όπως κοιτάτε τον άνθρωπο. Δηλαδή παίρνετε τον καθρέφτη, κρατάτε το πρόσωπό σας ίσια και κοιτάτε στον καθρέφτη. Και θα πρέπει και να είναι αρμονικό και συμμετρικό το μακιγιάζ σας. Βλέπετε εδώ το κοιτάω στον καθρέφτη σταθερά. Και επίσης να μην είναι πάρα πολύ έντονο πίσω από τα γυαλιά. Γιατί και τα γυαλιά και αυτό θα φαίνεται σαν κάτι έτσι εδώ μαύρο. Εγώ θέλω να βάλω λίγο ακόμα κόκκινο. Βλέπετε, δεν χρειάζεται καν να βγάλω τα γυαλιά. Εδώ θα δουλέψω λίγο. Και εδώ. Τώρα, είναι λίγο πολύ συμμετρικά τα μάτια μου. Τώρα σε εσάς δεν ξέρω αν φαίνεται, γιατί είναι και το φως τέτοιο. Κάνω, προσέχω να είναι το ίδιο blended, δηλαδή να μην είναι το ένα πιο έντονο από το άλλο, να μην βγαίνει το ένα πιο πολύ έξω από το άλλο, αλλά δεν είναι και πυρηνική φυσική δηλαδή, γιατί είναι και πίσω από τα γυαλιά κιόλας. Το φέρνω λίγο πιο μέσα, εδώ βλέπω ότι θέλει κι άλλο. Δηλαδή αυτοσχεδιάζω καθώς το κάνω, δηλαδή δεν είναι τόσο στάνταρ. Και μετά, επάνω κάτω από το φρύδι για highlight, θα βάλω τη ροζ τη σκιά. Εδώ έτσι, ούτε χρειάζεται να βγάλω τα γυαλιά γι' αυτό, γιατί ακριβώς είναι πάνω από το σκελετό. Και ο λόγος που το κάνω αυτό δεν είναι ότι θέλω τόσο πολύ να κάνω highlight, απλά θέλω να είμαι σίγουρη ότι σβήνει το κόκκινο ακριβώς εκεί που είναι ο σκελετός από τα γυαλιά. Να μην βγαίνει πάνω από τα γυαλιά δηλαδή. Γι' αυτό το λόγο το κάνω αυτό, για να σβήσω. Όχι τόσο πολύ ότι χρειάζομαι φως. Τόσο φως και να βάλω πίσω από τα γυαλιά δεν θα βγει παρά έξω, εγώ πιστεύω. Τέλος πάντων, λοιπόν, και μετά έμεινε η μάσκαρα. Θα χρησιμοποιήσω από τη 17 την Extraordinaire μάσκαρα. Η οποία είναι ωραία μάσκαρα, αλλά κάνει λίγο clumping, δηλαδή τις κολλάει τις βλεφαρίδες. Τέλος πάντων, για να τη δοκιμάσουμε, να δούμε πώς πάει. Παίρνουμε τον καθρέφτη μας. Στο άλλο μάτι. Καθίστε να είμαι και μέσα στην κάμερα. Να βλέπετε, να βλέπετε αυτό που σας είπα ότι της κολλάει. Λοιπόν, αυτό ήταν. Φοράμε πάλι τα γυαλιά μας. Φαντάζομαι ένα make-up tutorial, αν θα φορούσα τους φακούς μου, θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Αλλά τέλος πάντων. Τώρα, βλέπετε πώς είναι το μάτι. Πολύ ωραίο και χριστουγεννιάτικο. Μένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό το μάτι. Πολύ απλό, ωραίο και χριστουγεννιάτικο. Θα χρησιμοποιήσω bronzer από την ELF. Είναι το Warm. Warm, ναι, το Warm. Αυτό εδώ. Θα βάλω bronzer με αυτό εδώ το πινέλο, πολύ ωραίο. Θα αναμίξω όλα αυτά τα χρώματα και θα το βάλω έτσι απλά, χωρίς πολλές φανφάρες και πολλά. Θα βάλω λίγο και στη μύτη μου
και εδώ για να δώσω λίγο χρώμα στο πρόσωπό μου που μοιάζει σαν πεθαμένο. Και από εδώ κάτω και να έχω και λίγο λάμψη. Λοιπόν, μετά θα βάλουμε και λίγο highlighter. Λέω αυτή είναι την βαζιαλίζη, είναι και το φως που πέφτει πάνω. Θα χρησιμοποιήσω από τη Chanel το Lumière d'Artifice Beige, το highlighter της Chanel, με το ίδιο πινέλο. Εδώ, έτσι. Εδώ, έτσι. Highlighter είναι από τα πιο σημαντικά. Εδώ, στη μύτη επάνω. Εδώ. Και εδώ. Το highlighter νομίζω αλλάζει όλο το μακιγιάζ. Και τέλος θα χρησιμοποιήσω το Coral 993 από τη Sleek. Είναι αυτό εδώ το χρώμα. Τελείως matte. Θα χρησιμοποιήσω από τη Real Technique αυτήν εδώ το πινέλο. Θα βάλω έτσι λίγο. Χαμογελάμε. Και εφαρμόζουμε. Επειδή αυτά τα ρούζ είναι πάρα πολύ, έχουν πάρα πολύ χρώμα, μπορείτε μόνο με ένα τέτοιο πινέλο να τα εφαρμόσετε με επιτυχία. Και τέλος, το τελείωσα και με το ρούζ και με όλα, θα βάλω από την Bobbi Brown το κραγιόν, το νούμερο 89, είναι το Guava. Και είναι αυτό εδώ το χρώμα. Και τώρα θα δείτε πώς δένει όλο το μακιγιάζ μαζί. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το κραγιόν. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι όλο το look. Μισό λεπτό να πάω πίσω, να σβήσω το φως για να δείτε πραγματικά τα χρώματα πώς φαίνονται. Λοιπόν, επέστρεψα. Αυτό είναι το μακιγιάζ. Πολύ απλό. Ένα μακιγιάζ καθημερινό για τα Χριστούγεννα, με γυαλιά. Ουσιαστικά αυτό το μακιγιάζ τι είναι? Αυτό το μακιγιάζ είναι το κόκκινο στα μάτια που ήταν trend και πιστεύω ότι είναι πολύ ωραίο trend, ειδικά για τα πράσινα μάτια τα τονίζει πάρα πολύ. Ένα ουδέτερο χείλι, ουδέτερο όταν λέμε όμως όχι το nude, το χλωμό, αλλά το ουδέτερο σαν τα χείλια μας και λίγο πιο έντονα. Ένα καλό υγιές πρόσωπο με ρούζ και με bronzer και με highlighter. Όσο πιο καλή επιδερμίδα μπορούμε να πετύχουμε. Αν είστε τυχερές και έχετε καλό δέρμα, τότε είναι εύκολο. Αν έχετε ακμή είναι λίγο δύσκολο. Αλλά και πάλι, κοιτάμε, επειδή είναι για κάθε μέρα και είναι για κάτι, ας πούμε για καφέ, δεν είναι για να... δεν είναι κάτι έντονο. Μην παστώνεστε με make-up. Καλύτερα να φαίνετε ένα-δυο σπυράκια, παρά να είστε σαν σοβατισμένες. Το κόλπο για την εφαρμογή αυτό είναι να έχετε και τα κατάλληλα πινέλα. Βοηθάει πάρα πολύ στην εφαρμογή του make-up, αφού το απλώσετε με τα δάχτυλα, να το κάνετε buffing που λένε, με ένα buffing brush, με ένα τέτοιο πινέλο. Επίσης, βοηθάει πάρα πολύ να χρησιμοποιείτε blending brushes, και αν δείτε ότι έχετε κάνει κάποιο λάθος, βάζετε πούδρα πάνω στο blending brush και το παίρνετε έτσι την έξτρα σκιά, ένα μικρό tip. Το κραγιόν καλά είναι όταν είναι για τέτοιου είδου μακιάζ να διαλέγετε κάτι ενυδατικό, κάτι που μπορείτε να βάλετε χωρίς ούτε καν να κοιτάτε τον καθρέφτη, έτσι απλά, πολύ εύκολα, γιατί αν είναι πολύ έντονο το χρώμα ή πολύ διαφορετικό από τα χείλια σας, θα τραβήξει την προσοχή και εμείς δεν θέλουμε κάτι τέτοιο, εμείς θέλουμε κάτι πολύ να φαίνεται φυσικό για την ημέρα. Αυτή είναι η πρόταση μου τέλος πάντων για το μακιγιάζ. Χρησιμοποίησα αυτές τις σχέσεις από την Inglot. Θα σας βάλω όλα κάτω στο description box. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.
Κάντε like, subscribe αν θέλετε. Και επιστρέφουμε με άλλα βιντεάκια με αυτό το μακιγιάζ, γιατί δεν θα ξεβαστώ, απλά θα τραβήξω μερικά βιντεάκια ακόμα. Φιλάκια, γεια σας!